Ντροπή δηλαδή, σας παρακαλώ. Σας παρακολουθείτε, εντάξει. Στην νίκη των νεκρών δηλαδή, δείξτε και εσείς λίγο κατανόηση. Αυτό το πράγμα δεν είναι σωστό που γίνεται τώρα. Προχτές διαδηλώσανε πάνω από 100.000 άνθρωποι στη Θεσσαλονίκη, στην πόλη των νεκρών, που θρύνησε τόσους νεκρούς και φοιτητές και εργαζόμενους. Και έρχεται τώρα η ελληνική αστυνομία να μας πει τι, να ξεχάσουμε το έγκλημα. Εντάξει, μας μεταφέρετε τις εντολές των ανωτέρων. Οι ανώτεροι σας λειτουργούν με βάση τα συμφέροντα αυτά που εξυπηρετεί κάθε κυβέρνηση. Λοιπόν, και θέλω να πρέπει να μας πει κάτι. Εμείς αυτό θα κάνουμε μια συμβολική παρέμβαση. Λοιπόν, που λένε ότι το έγκλημα αυτό δεν θα ξεχαστεί. Δεν είναι ατυχία ούτε κάποια στιγμή. Είναι το κέντρος πάνω απ' τη ζωή. Αυτή σήμερα το Σωματείο Εργαζομένων και το Φοιτητικό Συλλόγων είναι στη μνήμη των 57 νεκρών μας για να μην ξεχαστεί το έγκλημα αυτό, όσο κι αν θέλουν κάποιοι να το πετύχουν. Και δεν το πέτυχαν. Οι δυναμικές μαζικές κινητοποιήσεις αυτών των ημερών, η απεργία που πραγματοποιήθηκε πριν δύο μέρες, ανήμερα της μαύρης επαιτίου αυτού του εγκλήματος, έστειλε αυτό το μήνυμα. Και τους το κάνουμε ξεκάθαρο, ότι οι ένοχοι θα πληρώσουν, ότι θα αποδοθούν οι πραγματικές ευθύνες, είτε είναι της κυβέρνησης αυτής, είτε των προηγούμενων, είτε της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που κάνουν τις πλάτες στην εργοδοσία, που δεν υπολογίζει ζωές μπροστά στα κέρδη τους. Συνεχίζουμε τον αγώνα μας με πρωτοβουλίες, με αγωνιστικές παρεμβάσεις παντού, στις γειτονιές, στους χώρους δουλειάς, στα πανεπιστήμια και στις σχολές μέσα, με κορύφωση 17 Απρίλη την πανεργατική πανελλαδική απεργία που θα είμαστε εκεί. Ήρωνες της ανάπτυξης χώθηκαν με αίμα, ποτέ δεν θα ξέρω.